Διαλογισμός καθαρισμού, ενδυνάμωσης και προστασίας με την Ξανθή Τσιούκα. Κάθισε η ξάπλωση αναπαυτικά με τη σπονδυλική σου στήλη σε ευθεία θέση και τις παλάμες των χεριών σου γυρισμένες προς τα πάνω. Κλείσε τα μάτια σου. Χαλάρωσε συνειδητά το σώμα σου και το νου σου. Αφέσου. Πάρε μερικές αργές και βαθιές αναπνοές. Εισπνοή από τη μύτη, εκπνοή από το στόμα. Η εισπνοή σε ταξιδεύει πιο βαθιά μέσα στον εαυτό σου. Η εκπνοή σε χαλαρώνει. Εισπνέεις θετικότητα και εκπνέοντας απελευθερώνεις όλη την ένταση. Εισπνέεις φως, ζωτικότητα και αγάπη και εκπνέεις όλες τις περιττές σκέψεις που δεν χρειάζεσαι πια. Νιώσε όλο το κορμί σου να χαλαρώνει από την κορυφή του κεφαλιού σου μέχρι τις άκρες των δακτύλων σου. Απόλαυσε αυτή τη γλυκιά χαλάρωση. Η συνειδητότητά σου δεν βρίσκεται πια σε αυτή τη διάσταση. Νιώθεις γαλήνη και ηρεμία. Τώρα οραματίσου μερικά μέτρα πάνω από το κεφάλι σου μια μεγάλη χρυσή πυραμίδα. Η κορυφή της είναι στον ουρανό και η βάση της λίγα μέτρα πάνω από την κορυφή του κεφαλού σου. Ο αντικατοπτρισμός της πυραμίδας φτάνει βαθιά μέσα στη μητέρα γη. Από την κορυφή της κατεβαίνει λαμπερό ολόλευκο φως. Το φως περνά μέσα από την χρυσή πυραμίδα, βγαίνει από τη βάση της και διαπερνά την κορυφή του κεφαλιού σου. Νιώθεις όλο το σώμα σου να πλημμυρίζει ακτινοβόλο λευκό φως. Το λαμπερό θεραπευτικό λευκό φως σιγά σιγά διευρύνεται σε όλο σου το ενεργειακό σώμα και την άβρα σου. Σε καθαρίζει, σε θεραπεύει, σε προστατεύει και σε πλημμυρίζει αγάπη. Τώρα, στη βάση της πυραμίδας σχηματίζεται μία ενεργειακή πύλη η οποία ανοίγει και μία δίνει λευκού φωτός σε παρασέρνει στην ενέργειά της και μαζί ταξιδεύεται ανωδικά μέσα στο φως. Είσαι μέσα στην ενέργεια του λευκού φωτός και σιγά σιγά ανεβαίνεις προς την θεϊκή πηγή του. Ανεβαίνεις, ανεβαίνεις, ανεβαίνεις και τώρα είσαι μέσα στην πηγή του ολόλευκου, λαμπερού, θεραπευτικού φωτός. Βρίσκεσαι μέσα στην πηγή του φωτός και της αγάπης. Το λαμπερό λευκό φως βρίσκεται πάνω από το κεφάλι σου, μπροστά σου, πίσω σου, κάτω από τα πόδια σου, παντού. Ήρθε η ώρα να καθαρίσει το ενεργειακό σου πεδίο και την άβρα σου από κάθε μορφής αρνητική ενέργεια. Το λευκό φως θα σε καθαρίσει από όλες τις ψυχικές επιθέσεις, όλες τις ανθυγιεινές και καταστροφικές σκεπτομορφές,
από οποιαδήποτε χαμηλής δόνησης ενέργεια που σε βαραίνει σωματικά, νοητικά, συναισθηματικά, ψυχικά. Νιώσε το λευκό φως από τη χρυσή πυραμίδα να σε περιλούζει. Είσαι σε έναν καταράκτη αγνού, θεραπευτικού, λευκού φωτός υψηλής δόνησης, το οποίο σε καθαρίζει και σε εξαγνίζει. Επανέλαβε μέσα σου συνειδητά. Στέλνω όλα τα ενεργειακά μπλοκαρίσματα, όλες τις κακόβουλες σκεπτομορφές, όλη την αρνητικότητα στο φως και την αγάπη. Το λευκό φως τώρα με καθαρίζει από κάθε μορφής ψυχική επίθεση και απελευθερώνομαι σωματικά, νοητικά, συναισθηματικά, ψυχικά. Η υψηλή θεραπευτική δόνηση του λευκού φωτός με καθαρίζει και με εξαγνίζει σε όλα τα επίπεδα, σε όλες τις ζωές, σε όλες τις διαστάσεις, και έτσι είναι. Πάντα για το ανώτερο καλό όλων. Γέννητο. Μείνε για λίγο ακόμα στην υπέροχη ενέργεια του λευκού φωτός. Τώρα, σιγά σιγά το φως από τη χρυσή πυραμίδα μετατρέπεται σε ένα υπέροχο, λαμπερό, βιολετή, ακτινοβόλο φως. Εξακολουθείς να βρίσκεσαι μέσα στην πηγή του φωτός και της αγάπης. Είσαι τώρα μέσα στη λαμπερή ενέργεια του βιολετή φωτός που σε ενδυναμώνει. Βρίσκεται παντού, πάνω από το κεφάλι σου, μπροστά σου, πίσω σου, κάτω από τα πόδια σου, και ήρθε η ώρα να ενδυναμώσει το ενεργειακό σου πεδίο και την άβρα σου και να σου χαρίσει ευεξία, ζωντάνια, ενθουσιασμό, δύναμη, αυτοπεποίθηση, ασφάλεια και εμπιστοσύνη. Νιώσε το βιολετή φως από τη χρυσή πυραμίδα να σε περιλούζει. Είσαι σε έναν καταράκτη αγνού θεραπευτικού βιολετή φωτός υψηλής δόνησης, το οποίο σε ενδυναμώνει και σου δίνει όλα τα εφόδια για να εξελιχθείς σαν ψυχή και να συνδεθείς με τον ανώτερο εαυτό σου. Επανέλαβε μέσα σου συνειδητά. Είμαι ένα ακτινοβόλο πλάσμα γεμάτο αγάπη. Δημιουργώ κάθε πτυχή της πραγματικότητάς μου, έχοντας θετική στάση για τη ζωή. Αξίζω το καλύτερο και το αγκαλιάζω με ευγνωμοσύνη. Είμαι πανευτυχής. Η λαμπερή ζωογόνος ενέργεια του βιολετή φωτός με ενδυναμώνει τώρα σωματικά, νοητικά, συναισθηματικά, ψυχικά. Νιώθω απόλυτη ευεξία, ζωντάνια, ενθουσιασμό, δύναμη, αυτοπεποίθηση, ασφάλεια και εμπιστοσύνη. Η υψηλή θεραπευτική δόνηση του βιολετή φωτός
μου χαρίζει απόλυτη υγεία και με ενδυναμώνει σε όλα τα επίπεδα, σε όλες τις ζωές, σε όλες τις διαστάσεις και με συντονίζει με τον ανώτερο εαυτό μου και έτσι είναι. Πάντα για το ανώτερο καλό όλων. Αφύπνιση. Γέννητο. Τώρα το φως από τη χρυσή πυραμίδα μετατρέπεται σε ένα υπέροχο, λαμπερό, χρυσό, ακτινοβόλο φως. Εξακολουθείς να βρίσκεσαι μέσα στην πηγή του φωτός και της αγάπης. Είσαι τώρα μέσα στη λαμπερή ενέργεια του χρυσού φωτός που σε προστατεύει. Το λαμπερό χρυσαφένιο φως βρίσκεται παντού. Πάνω από το κεφάλι σου, μπροστά σου, πίσω σου, κάτω από τα πόδια σου και σε πλημμυρίζει. Το εκτυφλωτικό χρυσό φως ήρθε η ώρα να περιβάλλει με προστασία και αγάπη το ενεργειακό σου πεδίο και την άβρα σου. Νιώσε το χρυσό φως από τη χρυσή πυραμίδα να σε περιλούζει. Είσαι σε έναν καταράκτη χρυσού φωτός υψηλής δόνησης, το οποίο θα σου χαρίσει προστασία σε όλα τα επίπεδα. Σιγά σιγά, απαλά, μετατρέπεται σε μια σφαίρα εκτυφλωτικού φωτός και σε περιβάλλει. Η σφαίρα παίρνει το σχήμα ανάποδου αυγού και δημιουργείται μια χρυσή ασπίδα φωτός που καλύπτει ολόκληρη την άβρα σου. Δες την ασπίδα σου καθαρά. Δυνάμωσέ την έτσι ώστε η εικόνα της να είναι καθαρή και διαυγής. Έχεις απόλυτη προστασία. Η χρυσή σου ασπίδα είναι αδιαπέραστη, άφθαρτη και συμπαγής. Οτιδήποτε αρνητικό, βλαβερό ή ανθυγιεινό κατευθύνεται προς εσένα, προσκρούει επάνω στην ασπίδα σου και εξωστρακίζεται και διαλύεται στο άπειρο. Η χρυσή προστατευτική ασπίδα σε γεμίζει με ζωτική συμπαντική ενέργεια, φως και αγάπη. Θεραπευτικές, εξαγνιστικές, ζωογονητικές ενέργειες εισραίουν τώρα και ενισχύουν όλα σου τα σώματα. Η ολόχρυση ασπίδα σου απαγορεύει την είσοδο σε οτιδήποτε αρνητικό. Οραματίσου ένα περίγραμμα ροζ ενέργειας ανιδιοτελούς αγάπης και φωτός να την περιβάλλει. Η ασπίδα σου τώρα σε προστατεύει πλήρως από οτιδήποτε αρνητικό και στέλνει ενέργεια ανιδιοτελούς αγάπης προς ολόκληρο το σύμπαν χωρίς καμία διάκριση. Είσαι μία πηγή ανιδιοτελούς αγάπης. Η ασπίδα σου είναι διάτρητη από μέσα προς τα έξω και έτσι σου επιτρέπει να αποβάλεις και εσύ με τη σειρά σου οτιδήποτε αρνητικό. Είναι αδιαπέραστη
απεράστη και συμπαγής για οποιαδήποτε εισερχόμενη αρνητική ενέργεια και ανοιχτή σε οτιδήποτε θετικό. Να θυμάσαι πάντα πως μόνο εσύ μπορείς να προγραμματίσεις, να αναπρογραμματίσεις ή να διαλύσεις την ασπίδα αυτή και θα έχει διάρκεια όση ώρα εσύ ορίσεις. Επανέλαβε μέσα σου συνειδητά. Αυτή η χρυσή ασπίδα με προστατεύει από κάθε ενεργειακή και ψυχική επίθεση, από κάθε ενεργειακή και ψυχική μόλυνση. Έχω προστασία από κάθε κίνδυνο ή επίθεση και έτσι είναι. Ευχαριστώ. Γέννητο. Αυτή η ασπίδα θα διαρκέσει 12 ώρες ή όσο ορίσω εγώ και έτσι είναι. Ευχαριστώ. Γέννητο. Αυτή η ασπίδα είναι ανίκητη, αδιαπέραστη, αδιάσπαστη και άθραυστη εξωτερικά για οτιδήποτε αρνητικό. Εσωτερικά είναι διάτρητη. Περιβάλλεται από ένα ροζ περίγραμμα ενέργειας, ανιδιοτελούς αγάπης, χωρίς καμία διάκριση και έτσι είναι. Ευχαριστώ. Γέννητο. Μόνο εγώ μπορώ να προγραμματίσω, να αναπρογραμματίσω ή να διαλύσω αυτή την ασπίδα και έτσι είναι. Ευχαριστώ. Γέννητο. Τώρα έχω πλήρη προστασία σε όλα τα επίπεδα και έτσι είναι. Ευχαριστώ. Γέννητο. Μείνε για λίγο ακόμα στην υπέροχη ενέργεια του χρυσού φωτός. Πάρε μια βαθιά εισπνοή. Νιώθεις υπέροχα. Βρίσκεσαι μέσα στο απέραντο, λαμπερό, χρυσό φως. Νιώθεις εσωτερική πληρότητα, αγνότητα, ενδυνάμωση, προστασία, αρμονία και γαλήνη. Η ενέργεια της ανιδιοτελούς αγάπης σε περιβάλλει. Και έτσι είναι. Γέννητο. Σιγά σιγά, μέσα από την ενεργειακή πύλη της χρυσής πυραμίδας, ξαναμπαίνεις στη δίνη του λευκού φωτός και επιστρέφεις και πάλι σιγά σιγά μέσα στο σώμα σου. Τώρα είσαι μια πηγή λαμπερής συμπαντικής ακτινοβολίας στη μητέρα γη. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και όταν το θελήσεις, κούνησε απαλά και αργά τα δάχτυλά σου. Κούνησε απαλά και αργά το σώμα σου. Γεια. Άνοιξε τα μάτια σου με ένα μεγάλο χαμόγελο. Νιώθεις υπέροχα.
Η ζωή σου είναι λαμπερή, γεμάτη κοσμική αγάπη και ακτινοβόλο φως. Και έτσι είναι. Γέννητο. Ευχαριστώ.